Παναγία μου. Τι ήταν αυτό, ρε μητέρα? Έκρηξε. Σεισμός. Εσείς καταλάβατε ότι εσείς στη γη? Εσύστη, βέβαια. Δεν εθίστη. Τι? Δεν εθίστη, λέω. Κι όμως εθίστη. Τι εθίστη? Η γη εθίστη. Καλέ εγώ. Τι εσύ? Εγώ φταρνίστηκα. Ωραία, φτανίζεσαι. Σε παρακαλώ πολύ, μπορεί να έρθεις μεθαύριο για μια κατεδάφιση. Γίτσες. Άντε γύθες. Ευχαριστώ. Πέστε μου έναν αριθμό. 1.000.000. Έλα μωρέ Κώστα, πού να μετράει καημένη. Ας την μητέρα να μετράει να δυνατήσει, ας την. Όχι, 8 μαντά. Άντε για σένα 8, άιντε. Α, Β, Γ, Δ, Ε, Δ, Ήτα, Θ. Θήτα, Σπύρος. Όχι Σπύρος. Ο Σπύρος δεν αρχίδι από θου, αρχίδι από θου. Ο αδερφός μου, ρε. Ο αδερφός μου ο Σωτήρης το θυμήθηκε.